Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για φυσικό και φυσιολογικό τοκετό. Κοντά μας η κυρία Εφροσύνη Σαμάνθα Κασπαριάν, με ευτήρας χειρουργός γυναικολόγος στο Λιτό. Γιατρέ, τι είναι ο φυσικός και τι ο φυσιολογικός τοκετός? Ως φυσικό τοκετό ορίζουμε την έναρξη του τοκετού μεταξύ 37ης και 41ης εβδομάδας, η οποία εξελίσσεται φυσιολογικά και από μόνη της, δίχως κάποια ιατρική παρέμβαση. Ως φυσιολογικό τοκετό ορίζουμε τον τοκετό, ο οποίος ναι μεν εξελίσσεται φυσιολογικά, αλλά υπάρχει η πιθανότητα να χρειαστούμε οποιαδήποτε παρέμβαση, είτε αυτή μπορεί να είναι η χρήση ορμονών ή ακόμη και κάποια επισκληρίδιος αναλγησία. Ποια είναι τα ωφέλη για το παιδί? Το παιδί επιλέγει μόνο του την ημέρα που θα γεννηθεί. Το πέρασμά του μέσα από τον πιελογεννητικό σωλήνα βάζει σε λειτουργία τους πνεύμονές του και το προετοιμάζει για την εξομήτρια ζωή του. Η επαφή δέρμα με δέρμα με τη μητέρα βοηθάει στη ρύθμιση της εξωτερικής θερμοκρασίας και έχουμε άμεση έναρξη του μητρικού θυλασμού. Ενώ για τη μητέρα? Για τη μητέρα είναι μια φυσική εξέλιξη και μια ομαλή μετάβαση προς τη μητρότητα. Γνώμονας για μια επιτυχημένη εξέλιξη του τοκετού είναι τόσο το περιβάλλον όσο και η μεευτική ομάδα. Εμείς στο Μεευτήριο Λιτό έχουμε ειδικά διαμορφωμένους χώρους μέσα στην αίθουσα τοκετών. Δίνουμε λοιπόν στη γυναίκα τη δυνατότητα να έχει μια ευχάριστη εμπειρία, αλλά και μια ασφαλή διαδικασία εξέλιξης του τοκετού τόσο για την ίδια όσο και για το παιδί της.